Με απόλυτη επιτυχία στέφτηκε η 12η Αρτόζα, επιβεβαιώνοντας για ακόμα μία φορά ότι είναι η μεγαλύτερη και καλύτερη έκθεση στην Ελλάδα για τον κλάδο της αρτοποιίας και της ζαχαροπλαστικής, αλλά και μία από τις σημαντικότερες της Ευρώπης. Από την πρώτη κιόλας ημέρα, η 12η Αρτόζα γέμισε από επαγγελματίες, Έλληνες και ξένους αρτοποιούς και ζαχαροπλάστες, δημιουργώντας νέο ρεκόρ προσέλευσης επισκεπτών, οι οποίοι ξεπέρασαν τους 42.500. Η Αρτόζα 2011 ήταν αναμφισβήτητα και η πιο εντυπωσιακή όλων των εποχών. Τα μεγάλα, υπερσύγχρονα και εντυπωσιακά περίπτερα των εκθετών σε συνδυασμό με την άψογη οργάνωση, τον άρτιο σχεδιασμό, τις εγκαταστάσεις διεθνών προδιαγραφών του εκθεσιακού κέντρου Metropolitan Expo, αλλά και το πλούσιο πρόγραμμα των παράλληλων εκδηλώσεων αποτέλεσαν βασικές προϋποθέσεις για την ανάδειξη της Αρτόζα ως το μεγαλύτερο εμπορικό αλλά και κοινωνικό γεγονός για τον κλάδο παρά τις δύσκολες οικονομικές συγκυρίες της εποχής. Τα εγγένεια της έκθεσης πραγματοποίησε ο Υφυπουργός Περιφερειακής Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας, κ. Ντίνος Ρόβιας, ενώ την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους οι πρόεδροι των Ομοσπονδιών Αρτοποιών και Ζαχαροπλαστών, πολλοί παράγοντες του κλάδου και πλήθος επαγγελματιών. Την ημέρα των εγγενείων γιορτάστηκαν και τα 20 χρόνια ζωής της Αρτόζα, που αποτελεί πλέον μία έκθεση θεσμό για ολόκληρο τον κλάδο. Στο πλαίσιο της 12ης Αρτόζα πραγματοποιήθηκαν και πολλές πλούσιες παράλληλες εκδηλώσεις με τη συμμετοχή πλήθους κόσμου. Όπως και στην προηγούμενη Αρτόζα, και αυτή τη φορά το δεύτερο Sweet Fashion Show έστρεψε πάνω του τα περισσότερα φώτα. Σε ένα πραγματικά εντυπωσιακό show, οι επισκέπτες είχαν την ευκαιρία να θαυμάσουν γλυκές δημιουργίες που επιμελήθηκε και κατασκεύασε ο pastry chef Χρήστος Βέργαδος. Η 12η Αρτόζα για ακόμη μία φορά αποδείχθηκε η πιο λαμπρή γιορτή του κλάδου και κατέδειξε περίτρανα σε όλους τη μεγάλη δυναμική που έχει αναπτύξει στην Ελλάδα, αλλά και τα τεράστια περιθώρια ανάπτυξης που έχει και εκτός συνόρων. Μία νέα πορεία εξωστρέφειας και ανάπτυξης έχει ήδη ξεκινήσει από τη διοργανώτρια εταιρεία, ώστε η επόμενη Αρτόζα, που θα πραγματοποιηθεί από 23 έως 26 Φεβρουαρίου το 2013 και πάλι στο Metropolitan Expo, να είναι μεγαλύτερη και ακόμα καλύτερη.